gets him rich. Καλησπέρα σας. Μπήκω εκεί εδώ πέρα, Homeless Crew, Θεσσαλονίκη. Μου ζητήσανε πολλά άτομα να δείξω το UFO, γιατί είναι μια δύσκολη κίνηση. Πιστεύω είναι ευκαιρία να το δείξω τώρα και ελπίζω να σας βοηθήσει πολύ. Λοιπόν, σημαντικό στο UFO που πρέπει να έχετε όλοι υπόψη είναι ότι πρέπει να κάνετε μια προετοιμασία δύναμης πριν. Δεν χρειάζεται να είστε bodybuilders κτλ. Δεν σας ενδιαφέρει αυτό καθόλου. Αυτό που είναι σημαντικό είναι να έχετε μια κατάλληλη σχετική δύναμη για να μπορείτε να σηκώσετε τον εαυτό σας εύκολα σε αυτές τις κινήσεις. Το UFO θεωρείται ένα float, το οποίο δεν είναι όμοιο σε σύγκριση με τις τα κλασικά μάλλον power moves όπως flare, windmill κτλ. Ξεκινάμε με αυτή την άσκηση και πρέπει να πιέζουμε εμπρός. Να νιώθετε δηλαδή τον ώμο να αρχίσει να κρύεται. Ξανά. Αυτό. Επαναλήψεις για να μπορείτε να βγάλετε το UFO. Επίσης, στην καρπή είναι καλό να κοιτάνε προς τα πίσω. Το επόμενο βήμα είναι το back plunge. Back plunge. Τη θέση του καρπού κοιτάμε είτε πλάι είτε πίσω. Πάλι οι αγώνες είναι ίσχυοι και τα γόνατα προσπαθούν να ξεχωρίσουν το έδαφος. Δεν ακουμπάμε γόνατα με τον πύχη. Οκ, η κίνηση μοιάζει κάπως έτσι. Και από εδώ. Τέλεια. Δεν είναι απαραίτητο να βγάλει κάποιος straddle plunge. Απλά καλό είναι κάποιος το ξέρει. Όσο πιο καλά γνωρίζετε τις θέσεις του plunge, τόσο πιο εφικτό να μάθει κανείς το UFO. Προαιρετικό δεν είναι απαραίτητο. Είναι πως μετά το tag plunge θα προσπαθείτε να ανοίξετε τα πόδια για να πάτε στο straddle. Ξεκινάτε από εδώ και ανοίγετε εκεί. Και ξανά. Σημαντικό βασικά. Προσοχή. Πολύ σημαντικό είναι να δώσετε βάση στα χέρια. Πώς θα γυρίσουν τα χέρια. Φαβ. Αυτό είναι για αυτούς που γυρνάνε αριστερόστροφα. Οκ. Μοιάζει λίγο σαν να οδηγούμε σε ένα αμάξι. Οκ. Και επίσης, όπως είμαστε εδώ, η θέση μας μοιάζει κάπως εδώ. Ωραία, προς τη μέση δηλαδή. Η καρπή είναι προς τη μέση. Τώρα, ξεκινάμε με αυτήν την άσκηση. Περπάτημα και γυρνάει η καρπή. Όταν ξεκινάμε το UFO, είναι καλό να έχουμε μια υπνογονατίδα μαζί μας. Δεν χρειάζεται δύο, διότι το ένα πόδι θα σέρνεται στο έδαφος, θα σέρνεται. Και αν μην χτυπήσουμε διάφορους τραυματισμούς, αν μην έχουμε, όπως έχω πάθει εγώ πολλές φορές, καλό είναι να προσέχουμε. Λοιπόν, συνιστώ αυτή τη θέση, αρχικά όπως μπαίνουμε για φλερ, έτσι. Αλλά η κλωτσιά εδώ αλλάζει.
Δηλαδή, η μέση θα πρέπει να πάει χαμηλά. Κάπως έτσι. Ωραία. Δεν μας αρέσει, προσωπικά δεν μου αρέσει αυτό το στυλ του UFO. Αυτό, προτιμώ αυτό με τη μέση πιο κάτω. Άρα, συμβουλή. Το δεξί πόδι φεύγει λίγο, έτσι, αριστερόστροφα, και το πιο σημαντικό βήμα είναι το αριστερό να κλείσει εδώ. Να κλείσει. Να βρει το δεξί. Ξανά. Οκ, πάμε σε αυτή την κίνηση. Χέρι. Χέρι, δεξί, αριστερό. Οκ. Και πάμε δεξί, αριστερό. Να κλείσει. Τώρα, θα πρέπει να συνηθίσουμε αυτή την κίνηση των χεριών. Οκ. Αλλά με τη θέση εδώ. Εδώ. Είναι λίγο δύσκολο αυτό το στάδιο, αλλά μόλις ξεκινήσετε σε αυτή την άσκηση που θα δείξω τώρα, θα αρχίσετε να βγάζετε το UFO και θα είστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Ωραία. Λοιπόν, σοβαρευτούμε λίγο. Οκ, και πάμε. Ωραία. Λοιπόν, δεξί πόδι, σέρνετε. Μέση χαμηλά. Που περάσουμε αυτό το στάδιο που σέρνουμε το δεξί πόδι και έχουμε τη μέση σε λόρδωση, αρχίσουμε να μπαίνουμε για να καλάσουμε το UFO. Είναι το καλύτερο στάδιο, θεωρώ, που πρέπει κάποιος να κατέχει για να δει το UFO. Τώρα, μπαίνουμε εδώ και τώρα θέλουμε παραπάνω ταχύτητα. Με παραπάνω ταχύτητα θα αρχίσει και το δεξί πόδι να βγαίνει στην επιφάνεια. Λοιπόν, UFO, στη τελική του μορφή θα μοιάζει κάπως εδώ. Οκ. Μάθετε το UFO, κάνετε πολλές παραλλαγές. Έχω κάνει δύο συνδυασμούς. Να μπείτε στο UFO. Ξεκινάτε κανονικά. Δένετε με τα πόδια. Μπροστά. Να ανοίγετε. Σπάτε έτσι. Είστε έτοιμοι. Λοιπόν, το UFO που είναι στη θέση τώρα δεν είναι κάτι δύσκολο. Άμα ξέρετε την βασική φόρα για να πείτε για έρθερ, για φλερ ή για μίλς, είναι το ίδιο πράγμα ακριβώς στο UFO. Ξεκινάμε από τη θέση, κινούμαστε και μπαίνουμε για UFO. Οκ. Ελπίζω, παιδιά, να σας βοήθησα σχετικά με το UFO. Ό,τι άλλο τώρα μπορώ να κάνω, καλό να μου προτείνετε εσείς τι μπορώ να βοηθήσω και τι μπορώ να δείξω. Ό,τι απορίες έχετε, μην διστάσετε να με ρωτήσετε, είτε στο κανάλι μου μέσω comments, είτε στα inbox στο YouTube, είτε στο email που έχω στη σελίδα μου στο YouTube. Μην ξεχνάτε να κάνετε 3 φορές την εβδομάδα αποπόνηση στο UFO. Θεωρώ ιδανική συχνότητα 3 φορές την εβδομάδα, όπως Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή, διότι γενικά τα φλούτς και τα UFO έχουν πολλές κρούσεις και οι καρποί επιβαρύνονται πολύ, και αυτό είναι καλά να αφήνουμε κενά διαστήματα για ανάληψη. Προπονηθείτε σκληρά, ακολουθείτε τις συμβουλές μου. Άμα κάτι παρέλειψα και δεν το έχετε καταλάβει, όπως έχω ξαναπεί, εδώ είμαστε για να σας βοηθάω. Καλή προπόνηση και τα λέμε ξανά. JN's Hotspot.